Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε? Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Και σήμερα θα κάνουμε εδώ βίντεο με τον Bro Dino. Brawl Stars λοιπόν παιδιά. Γεια σας και από μένα παιδιά. Έχουμε λοιπόν πολύ καιρό. Ακόμα δεν πήρα το χέρι του, έχει το skin του ρε μπρο. Θα πάω ρε στείλω μια ράγκη. Ναι. Τώρα παιδιά θα παίξουμε rank. Θα στείλουμε εδώ. Τι στο! Εγώ είμαι ρε! Ακόμα να τα πας αυτά ρε. Πει ένα iPhone είναι. Τι να το είναι. Πόσα... Είναι αυτό Πες μου τι δεν μπορείς να παίξεις rank. Πες μου τι δεν μπορείς να παίξεις rank. Μη βρεις πρώτα απ' όλα, Σ' έπειτα παραφέρθηκα. Πάμε. Δεν μπορώ να παίξω, έχω κάρτα, έχω κίτρινη κάρτα. Ας μπορείς ρε. Έχω κίτρινη κάρτα μου. Φαντάσου να έχει πάλι τον ανακοινό του παγκαρισμένο, να έχει πάρει το τέτοιο. Αλλά δεν νομίζω, όχι. Γιατί έχω τόσους παίκτες max. Και δεν την έχω τη Melody. Ούτε την Amber δεν την Γιατί έχω. έχω Amber! Γιατί έχω Amber! Γιατί έχω Amber! Γιατί, την είδα! Amber. Ούτε τη Melody δεν την έχω κανονικά. Ρε Supercell! Τι κάνεις με τη ζωή σου? Χάσαμε. Το ξέρω από τώρα, να ξέρεις. Το ξέρω. Μα έχω να παίξω Δεν είσαι με τον Edgar. 1000 χρόνια έχω να παίξω. Εγώ του Edgar του χάραμε πολύ Edgar. Εγώ του πήραμε στα ακόμα μέτρα και χάσαμε. Ωραίο, το ξέρεις ποιο είναι το κακό στο Λέον. Ότι έχει φούλη η ζωή. Κοίτα τώρα δεν φορτώνει το κολο... Δεν φόρτωνα να πυροβολήσω. Θυμάσαι τότε που προσπαθούσαμε να πάμε γκολ στο σπίτι μου. Και από τα νεύρα μου είχα... Κατάλαβα. Ποτέ δηλαδή. Βασικά εντάξει, νομίζω το έχουμε. Κοίτα ρε, αυτό το σπαστικό με τον... Εντάξει. Δεν ξέρω την ώρα. Δεν ξέρω να παίρνω λέω, ναι. Κοντεύω 2, Silver 2. Epic. Τι με ένα Epic μου έδωσε. Play your icon ρε χαμ... Εμένα. Εγώ δεν πήρα τίποτα. Εγώ δεν πήρα τίποτα ρε. Πόση ώρα έχω που έκανα την Λόλα τέτοιο. Πόση ώρα έχω που ξεκλείδωσα την Λόλα. Κάτι λεπτά. Την έχω φτάσει στη μέση στις περιματίες. Πού είναι τώρα? Τα φα. Πού μπορεί το τώρα? Εδώ. Όχι, εδώ. Εδώ ξεκλείδωσα πριν κάτι λεπτά, έχει φτάσει ήδη στα 800 και 925. Επειδή και τα βγω. Δεν είχα πάει καθόλου από αυτά. 100, 200, 300. Πότε πήγες εκεί ρε? 400. Εγώ είμαι στο 1 ακόμα. Το 13 με έβγαλε. Δεν το έχω ξαναπαίξει. Κάτσε καλό. Ωραία, εντάξει. Edgar. Θα πάρω Edgar εγώ. Θα πάρω τον πύρο να. Θα πάρω Amber. Θα πάρω τον πύρο να λες. Ναι. Για να πάρω καμιά Melody. Πάρε. Θα πάρω τον πύρο να. Μετά πάρε Edgar άμα ναι, πάρε αυτό. Παιδιά, πώς έχω κάνει Amber ρε? Πώς γίνεται να έχω Amber?
Δεν γίνεται. Με την Amber είμαι πολύ καλός. Η Amber είναι καλή, εγώ είμαι καλός. Ναι. Έλα. Κάνει ώρα να φορτώσει όμως. Μετά παίρνω εγώ Amber, από μία φορά. Ναι. Αυτό θα κάνει πολύ πολύ πολύ. Φίλοι, δεν θέλουμε να χάσουμε. Δεν χάνουμε. Δεν χάνουμε. Muy caliente. Το πήρω, να. Έχω hypercharge για στην Amber. Αυτό είναι το Ωραία, κοίτα. Με το 2. Σύγκρο 2. Σκατά. Πάλι στο ένα είμαι, δεν μου έδωσε τίποτα. Γιατί δεν μου δίνει ρε. Εγώ παίρνω κι άλλο 250 εδώ. Μου λείπουν πόσα κύπερα τώρα, μου λείπουν 7 κύπερα για να πάρω. Ακά. Πάμε λίγο ακόμα για να πάρω 7 κύπερα, ένα ντουό. Ωραία. Να μάθω πότε θα κύπερα και μετά θα ξαναπάμε rank. Εσύ ποιον έχεις? Λίλι. Είναι καλό. Ναι. Θέλω σίγουρα gold. Μπρο. Τι είναι αυτή η μαλαπέρα το τρενάκι ρε. Σάπια είναι βασικά ρε. Κοίτα το γάμο του άνθρωπο. Μόνο 2 έχει ρε. Α, γάμο. Σε πάρει στο τρένο. Ίσως να περάσω ο Άντζελο με το σνάιπερ. Ο Άντζελο πέτυχε το τρένο, δεν πέτυχε εμένα. Πέθανε. Κιόλας ρε, σόντεν. Τι μπορώ να κάνω. Είμαι ίσως καλή, αυτή είναι η άχαστη. Ουι και μου. Δεν φτάνει να πυροβολήσω ρε. Δεν φτάνω να πυροβολήσω, είναι κοντινός. Τον έφαγα και δεν πήγε. Ένα βιένα τώρα, δεν τον έχω. Έχει 8 και 3. Αφού είμαι και κοντινός εγώ, πώς θα το φάω ρε. Δεν το τρένο μου μέσα. Γαμώ το! 10 στο άλλο. Α, καλά. Εντάξει, δεύτερη. Καλά, πήραμε το κιλό μας. 7 πήραμε. Ναι. Πόσα μου λοιπόν. Συν 1-8. Εγώ πήρα 8. Τι σου είπε... Δεν μου έδωσε τίποτα. Ωχ, με λείπουν άλλα 3. Πώς? Πώς είσαι τέλος τελικά ρε. Άντε πάμε πάλι. Όχι ρε, πήρα Λίλι πάλι ρε μα. Πήρα πάλι Λίλι. 3 κύπελα θέλω, εντάξει. Συνήθως παίρνει 3 κύπελα. Παίρνει. Ναι, παίρνει 4 νομίζω. Τώρα μου. Δεν παίρνει, χάνει. Βασικά παίρνει 0 νομίζω. Ή χάνει ή παίρνει 0. Οπότε τουλάχιστον να πούμε 3 θέλω. Εντάξει ρε, μια χαρά είναι. Άντε να χάσει μια ομάδα γρήγορα. Κολλάει το ίντερνετ. Βασικά έχω δεδομένα ανοιχτά. Γαμώ τη Λίλι! Δηλαδή είδες σε έβαλα ζωή. Μέσα στο θάμνο είναι. Μην πεθάνει. Όχι! Έλα τώρα. Σαν πατώ έξω το σούπερ. Δεύτερη. Μια χαρά. Και να Τι είσαι που να κάνεις, δεν biết το πάω κι εγώ. Α, ναι ρε. Sorry. Πώς έχεις τώρα. Έχει σκοτώθηκε μόνος του ηλίθιος. Το έκανε πίκνη για ένα φίλος που έντεκα ρε. Ωρε μου. Πέθανα τα αυτά. Κοίταξε, και να χάσουμε δεν μας νοιάζει. Άμπερ έχει. Πόσο έχει Άμπερ. Μα... 7. Πρέπει πάλι... Τι να...
Ωραία, επιτέλους πήρα. 3, 2. Ωραία. Τι χίλια! Ωραία. Πρώτο μπροστά γαμιέται. Τώρα, ranked, Παιδιά, σήμερα θα πάμε Gold 3. Ήταν σειρά. Μάκαρα. Edgar πάρε. Αν πήρες. Θα πάρω εγώ τώρα Θα Edgar. πάρει το Frank, ρε. Να μένουμε στο Εσύ Frank, εγώ Edgar, όπως είχαμε. Θυμάσαι. Έτσι και δεν πάρει μαλάνα τους. Δεν θα πάρει. Δεν ήταν καλό μαθάκι. Το Hot Zone. Δεν έχουμε τύχει, ρε. Άμα είναι πάλι Hot Zone. Πάρε Amber. Πάρε εγώ Edgar. Όχι, πάρε εσύ τον Frank. Το Frank δεν έχω τέτοιο. Άπου να δω το Frank, ρε, να πούμε στον Amber, ρε. Εντάξει μωρέ. Τώρα δεν κάνω δύο λοιπόν. Μάντικη, ρε. Μάντικη. Τώρα με Jimmy Penny και... Ginny Penny Κουραμαγκέμπι. Ωραία, έχουμε νίκη. Η αρχή. Θα τα αφήσουμε έτσι να μην τελειώσουμε ποτέ. Θα τελειώσει 199. Μα, Μπράβο ρε Μάντι. Όχι το άλλο. Δεν έχουμε συνεχίσει. ναι. Εγώ είμαι εδώ πέρα που κάθομαι, κοντινός. Μπορεί πιστεύω το έχουμε. Ουχ. Τώρα... Τι έγινε, πρέπει να πάμε εκεί πέρα τώρα ρε. Ναι ρε. Δεν το θυμάσαι. Ανέρμα. Όταν έχει δύο χόντων έχει δύο τέτοια. Έβαλε τη φωτιά στη μέση και τσέπαγε όλους. Ουχ. Ουτ. Πώς τους έχουμε κάνει. Τους ξεσηκίσουμε τον... Πήγα να βρίσω αλλά δεν συνέβησε. Παίρνουμε την επόμενη. Μα. Τι τους κάνουμε ρε. Εσύ έμπαιρε εγώ Edgar, ό,τι καλύτερο ρε. Πάω. Και έχουμε ξεσηκίσει όλος καιρός. Silver 2. Και εγώ Silver 2. Τι μου έδωσε ρε. Και εγώ πήρα από... Και εγώ ξύπνος να τρισήμιση και... 8. Πες. Μόνο που εσύ στο 13 και εγώ σου... Είσαι κολοφαρδίας. Μπορεί να πάρω τέτοιον. Μπορεί να πάρω Byron. Τα δεις τώρα θα πάρω Byron. Μα και σε κλείσα μόλις την άρχισα ρε. Σήμερα την άρχισα. Θα μπορώ με τέτοιο. Με gems. Έχεις πολλά. Έχω 186 τώρα. Και θα πάρω και... Μπρο, πριν πήγα να πω Roblox ότι είχε gems. Εδώ που θα θέλει. 160! Να το πάρω. Ή δεν αξίζει. Όχι δεν αξίζει. Άστα, να το πάρω. Κάτσε να πάρω και εδώ Μα τα... και πότε την έχεις ακριβώς ρε κιόλας ρε. Χάμισε. Legendary! Πάρε και σε Legendary, όχι. Γκρέι να πάρω, τι λες. Sprout. Δες. Είναι legendary. Τι είναι ρε. Hard power. Ναι. Πήγαινε ranked εδώ. Εδώ. Το επόμενο είναι το δικό μου legendary. Αν δεν σου δίνεις ένα ρε. Είναι το Είναι στο επόμενο, ναι. Αν δω 30 gems. Αν δω 30 gems θα το πάρω. Αξίζει. Βασικά δεν αξίζει γιατί το παίρνω. Κι άλλα 7. Το πήρε. Δεν είσαι ακόμα ρε. Μαλά. Απ' τη χαρά μου ξεπλούγα την τότε που ξέχασα. Μετά παίρνω 100% ή Spike ή Amber.
Τι να πάρω. Άμπερ. Άμπερ, ναι, Άμπερ. Άμπερ, ναι. Άμπερ, αλλά λέτε, εξεφάνιση ηλικιωμένου. Μπορείτε να κλάσετε. Άμπερ, εσύ, εγώ Έντγκαρ, Ω, Άμπερ! Άμπερ στο χέρι! Πάρε Άμπερ. Άμπερ στο χέρι να του σχέσει! Άμπερ στο χέρι λίγο! Κι εγώ έχω μελλοντία. Το δείχνω. Άμπερ και Έντγκαρ στο χέρι! Ναι ρε, και Λέον. Ρε, να είμαστε λίγο και οι δύο πάρει το χέρι! Άμα δεν... Πάρτε! Όχι. Ωραία, ναι. Α, μας βρήκε! Ναι ρε. Ωραία. Λάθος! Τι είναι αυτή ρε. Έχουμε χάσει να ξέρεις. Ο Έντγκαρ αυτός τι είναι ρε μάνα! Ο άλλος ξέρεις τι έχει. Αυτή τη χρωματιστή. Τη καλύτερη παίχτη του παιχνίδι έχει. Αυτή ρε. Πώς την έφαγα. Όχι. Γάμο. Πέταξε! Τι λες. Θα χάσουμε ρε. Θα χάσουμε. I could do this if I wanted to. Τι κάνεις. Πω ρε γάμο αυτή. Αυτή ρε είναι σπασμένη στο τέτοιο. Τι έγινε. Τσαμπά έβαλα σούπερ. Αυτή είναι 100. Πάω να βαράσω λίγο. Πάω να βαράσω τέτοιο τους λίγο. Άμα μπορέσω. Leave me alone. Leave me. Μα. Τι! Με ένα hit. Έχουμε 6-7 έχει τις 100. Μετά από το βίντεο. Μπορεί να κάνουμε review στο κανάλι μου όπως Ναι. Κοίτα ρε αυτή ποια είναι ρε. Δεν θυμάμαι κάπως λέγεται, αλλά την έχω. Μπρο, αυτή θα πάρω μετά. Με ένα hit με αφήγημα. Τι μάνι λέει. Ναι, είναι σπασμένο για το χέστρα. Για τη χέστρα. Όχι. Γιατί έτσι κάνεις άμυνα ρε. Να πάω να βαρέσω. Μάλλον αυτή... Έλα, σούπερ. Πού την έδειξα τη σούπερ. Μια φορά πήγα και το πήρα 79 ρε φίλε. Τι είναι αυτό. Γάμο. Ναι, το βαρά. Πώς το βαράει. Το είχε κάνει τέτοιο ρε. Το δες. Το βάζω στο κόμμα. Του είχε βάλει προστασία για λίγο. Και μετά πέθανε. Γάμο. Όχι ρε. Εντάξει, δεν πειράζει. Όλα καλά, Ναι. Έχω και την καλύτερη. Μείον 17, εντάξει. Μα για λίγο και τα πώς θα παίρνα. Μα τώρα δεν πήρα τίποτα ρε. Θέλω άλλα λίγα τίποτα. Κι εγώ για 100 αλλά... Μετά πέτυσα 200 λέει. Εγώ θέλω άλλα 100 κάτι και τίποτα. Φίλε, σκέφτομαι να δώσω κάτι coins να πάω τέτοιο. Ποιο? Έχω αυτή τη στιγμή 80 coins. Θα δώσω κάτι για να πάω στο legendary. Gems είναι. Ναι, gems. Για να πάρεις legendary τέτοιο. Ναι. Θα δίνω. Υπάρχει κι άλλο. B. Skin. Αυτό είναι πολύ ακριβό να ξέρεις. Είναι πολύ καλό. Όχι, Νέκο. Neko girl. Α, ναι! Νοκάουτ χάμω το... Άντε. Αν πεις. Ναι, πάρε Melody. Μπρο. Ή Mandy έχεις. Ναι, όχι. Πάρε Melody τότε. Είναι σχεδόν ίδιο. Α, έχει τέτοιον ρε. Έχεις και Drago. Μάντεψε πώς θέλετε το βίντεο, Πόσο λεπτά το βίντεο. 20 λεπτά είναι.
Μπρρρ. Κι ήρθε, εγώ τι να κάνω. Κουκουρέλα. Φαντάσου να χάσω. Τι ήθελα και το είπα ρε μα. Τι ήθελα και το είπα. Ξέρεις που την πέθανα. Από τη φωτιά. Έτσι χάσει από την μπαίνει ο Spike. Θα χάσει και το γίνεται, εγώ το λέω θα χάσει. Από τη φωτιά. Από αυτή τη φωτιά έχασα εγώ. Ούτε καν που πέφτει, φωτιά έχασες. Χαμώ το! Δεν έχω ίντερνετ. Το γυρνάμε. Σίγουρος. Τελικά η Amber δεν είναι καλή στον νοκάτω. Δεν πρέπει να πάει ευθεία στο στόχο. Κάτσε μπρο. Έλα μπρο, το έχουμε τώρα, έλα. Άντε, γάμις. Γάμις. Γαμώ το! Πήγα. Όντως. Πήρα τέτοια, κοίτα. 3.000 πήρα. Πήγα 19. Κατευθείαν. 26. Στα drop. Rare κλασικά. 100 τέτοια. Star drop, rare. Έπειτα στο ίδιο πράγμα. 67 gems. 10 gems. Έχω 196. Εγώ 67. Τι μαλακά! Μπρόλερ είναι! Όχι, είναι το skin του Surge, το καλύτερο σχεδόν. Τι Surge είναι! Genie Surge! Αυτά θα πάρω τώρα. Δες εδώ. Πω. Μα. Είναι καλό, είναι καλό. Haste. Όχι haste. Τι έκανα και το έπαιρε. Μπερδεύτηκα. Ήθελα να πω χοντζόν και είπα haste. Τι μας μιλάζε! Για δημόσια βρε! Είσαι μαλάκα τώρα. Μην κάνει κι άλλο. Εσύ το καλό γιατί εγώ δεν κάνω καλό. Ρίχνεις τη φωτιά στο χέρι και... Ωραία, εντάξει. Κατάλαβα, bro. Το έχω, bro. Hashtag fear. Δεν κάθε κανείς για άμυνα όμως τώρα. Α, θα κάτσε ο Νάνι. Νάνι, κάτσε άμυνα. Το γάμο. Πήγα και λίγο στη φωτιά. Κάτι έκανα. Πήγα να πεθάνω μόνο. Νομίζω το έχουμε. Γάμο το μάνα! Πάω μόνο το πείτε εσύ. Εφού πέθανα, εγώ τώρα έρχομαι ρε. Κάτσε, έρχονται και αυτοί οι μαλάκες τώρα. Bro, easy. Γάμο το, έχω βάλει τέτοια την άμυνα. Τώρα θα το είχα πάει 60 μάνα, άμα δεν είχαν αυτό. Δεν έχει κουβαλήσει. Δεν έχει χάσει λίγο καθόλου την επίθεση εσείς. Όχι σχεδόν καθόλου. Εγώ έκανα. Αλλά είχα βάλει την τελευταία στιγμή αυτή τη μαλαπέρδα που στο προστατεύει. Έχει μόνο κάτω. Όταν φτάσει, κοιμήσει κάτω. Δεν πρόλαβα να κάνω, τη ρίξω. Το έχουμε, μπρο, το έχουμε. Το έκανα 50 όμως τώρα. Όχι, είχαν την παραπέρνα πάλι. Ναι, πρόλαβα για λίγο. Τώρα πήγες να το 3, δεν ξέρω. Κοίτα εδώ ρε.
Πήγα 30... Πήγα 29 ρε. Easy win, ναι. I'm still on fire over here. Έχω hyper, έχω hyper. Έχω hyper, μαλάκα. Ω γάμο το! Έβαλαν αυτή τη μαλακία ρε. To hibernate. Τελευταία στιγμή! Θα το είχα σπάσει όλο τώρα ρε, άμα δεν είχε αυτό. Γεια σου τώρα. Νικήσαμε. Δεν ξέρω εγώ τώρα λέει draw. Τι ο Νάνι είναι star player ρε μαλάκα, μας κορυδεύει. Εμείς με κουβαλήσαμε τώρα. Ναι ρε. Μπρο. Τι πήρε ρε. Και τον σπράτο έχω φτάσει ήδη 250. Εγώ πώς τον έχω πάει τον Μπάρον, κάτσε να δω. Μέσα στις φλέβλες. Α, Μέσα κοντεύω. στις φλέβλες μου είσαι η νοικοτήνη. Τρέλα και αδρεναλίνη. Έχει γίνει να το κοιτώ. Πάντε ρε παταρέτζι. Hot zone. Το πά. Αυτό κάνει. Πάρε εγώ Edgar. Αυτό άμμο. Ωραία, ωραία. Από οπτική. Μετά. Όχι μαστική. Τον Kid. Ναι. Τι μας κουβάλει με αυτό αυτό. Ναι ρε. Ευτυχώς, άμα δεν έπαιρνε παίχτη κάποιος, θα έβρισκα πομένη. Όχι μάντι ρε. Καθόλου δεν μπορούσε να κάνω. Καλύτερα ρε. Είναι καλό ρε. Εγώ είμαι άχρηστος. Στον Goal Ball. Ναι. Κάθαμε το φράγι που κάτι κάνει όλα. Λαγκάρι το ίντερνετ. Και λέγεται, ω γάμο το πετάει αυτή. Πετάει αυτή ρε. Πετάει αυτή είναι σπασμένη. Πετάει όμως όταν πέφτει λίγο από τον Edgar. Κάτι να σε κάνω το άλλο. Ναι. Νομίζω θα χάσουμε. Νομίζω. Όχι. Τι έχει κάνει. Όχι. Ναι. Γαμώ το... Αυτή που πετάει μα... Αυτή θα... Μου σπάει τα νεύρα ρε. Τελευταία στιγμή ρε μα... Εντάξει μωρέ, δεν πήρα μια φορά, δύο. Το γυρνάμε. Όχι, δεν το γυρνάμε, άκυρο. Ναι, Πάω στο άλλο. ωραία. Έχεις κλείσει πάρα πολύ ζωή. Τους έχω. Όχι, δεν τους έχουμε. Όχι, γαμώ το. Μ' άφησε μόνος μου ηλίθιος. Τι δεν πάω. Έλα εδώ γρήγορα. Έλα εδώ. Ο Κλώδα με χαμίσει. Όχι. Τρέξτε μαλάκια. Έλα. Ναι. Είμαι star player εδώ. Πώς γίνεται αυτό. Τι πάλι. Μου έδωσε 3.000 μέρα μόνο. Α, όχι. 6.000 μου έδωσε. Είμαι 25 bro. Εγώ με 34. Bro, το τελειώνουμε easy bro. Το τέτοιο. Τι πας. Σήμερα θα πει αυτό. Ναι ρε. 10 λεπτά ακόμα πρέπει να μου τελειώσει. Όντως. Πες να πήρα Byron. Όχι. Θέλω ακόμα πολύ λίγα. Δες. 41 gem. Δεν θα το πάρω γιατί θέλω να το πάρω έτσι με αυτά. Εδώ. Brawl Ball. Πάμε gold ρε. Brawl Ball. Όχι ρε μαλάκα, το χειρότερό μου. Μετά από τον Brawl Ball. Τι θα πάρω. Ένα μακρινό θέλω εγώ. Άντε πήραμε εδώ και να δούμε πως είναι. Μαλάκα μισή ώρα βίντεο. Παιδιά, τα λέμε λίγο του χρόνου.